Οι μπάμιες είναι ένα από τα πιο θεραπευτικά λαχανικά. Μετά την ανάγνωση αυτού του άρθρου, είμαστε βέβαιοι ότι θα ξεκινήσετε χρησιμοποιώντας τις μπάμιες ως μέρος της καθημερινής σας διατροφής. Ο καρπός είναι μακρύς, τριχωτός, με γωνίες και μήκος από 5 του 15 εκατοστά και τρώγεται μόνο όταν είναι άγουρος. Το τείχομα του καρπού είναι σαρκώδες και βλενώδες, όταν ωριμάσει, ο καρπός γίνεται ξυλώδης. Οι μπάμιες τρώγονται μαγειρεμένες, σκέτες ή με κρέας, γίνονται κονσέρβες ή τουρσί με πίκλες. Πριν μαγειρευτούν συνηθίζεται να μουλιάζονται σε ξύδι και νερό, προκειμένου να μην έχουν βλενώδη υφή όταν τρώγονται. Στη σιταπή α συνηθίζεται να τρώγονται και τηγανιτές ή σε ένα είδος σούπας, με κρέας και μπάμιες που ονομάζεται γαμβόου, ενώ σε μερικές χώρες τα σπόρια χρησιμοποιούνται ως υποκατάστατο του καφέ. Στις χώρες της Ανατολής τα παλιά χρόνια χρησιμοποιούσαν τα φύλλα και τους άγουρους καρπούς για γιατρίπλασμα κατά του πόνου. Γιατί θα έπρεπε να ενσωματώσετε τις μπάμιες στη διατροφή σας? 1. Μειώνει την κακή χολυστερόλη. Οι μπάμιες περιέχουν διαλυτές, φυτικές ίνες και πικτίνη, βοηθάνε στη μείωση της κακής χολυστερόλης σωρού και αποτρέπουν την αθυροσκλήρωση. 2. Βοηθάει στην εγκυμοσύνη και την εμβρυϊκή πρόοδο. Οι μπάμιες βοηθάνε στην πρόληψη ενός αφύσικου κύκλου γέννησης, προωθεί την ανάπτυξη του εμβρυϊκού νευρικού σωλήνα και εμποδίζει τις ατέλειες στο σωλήνα. 3. Είναι αποτοξινωτικό του δέρματος. Οι μπάμιες περιέχουν βιταμίνη C και φυτικές ίνες που βοηθάνε τη τοξικότητα, χρησιμοποιούνται για την επισκευή των ιστών του σώματος, θεραπεύουν την ψωρίαση, διώχνουν τα σπυράκια και άλλες δερματικές παθήσεις. 4. Θεραπεύουν γεννητικές διαταραχές. Οι μπάμιες αντιμετωπίζουν γεννητικά θέματα όπως τη σύφυλλη, την ακραία αιμινορίση, τη λευκόρια, τη δυσουριά και τα βλενόρια. 5. Βοηθάει στο άσθμα, μπορεί να μειώσει τη διάρκεια των εκδηλώσεων και προλαμβάνει τις φωνικές εκδηλώσεις του άσματος. Οι μπάμιες περιέχουν υψηλή περιεκτικότητα σε βιταμίνη C, διφλεγμονώδεις και αντιοξυδοτικές ιδιότητες. 6. Μειώνουν τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου του παχαίου ενδέρου. Οι μπάμιες καθαρίζουν τον εντερικό σωλήνα με τις αδιάλυτες φυτικές ίνες τους και μειώνουν τον κίνδυνο καρκίνου του παχαίου ενδέρου ορθού όγκου. Ενισχύουν και βοήθανε στην εξασφάλιση του ανοσοποιητικού συστήματος κατά των επικίνδυνων ελευθέρων ριζών και να αποφευχθεί η μετατροπή των κυτάρων. 7. Νώνει το ανοσοποιητικό. Οι μπάμιες είναι ένα αξιοπρεπές τρόφιμο που βοηθάει στο ανοσοποιητικό σύστημα. Με υψηλή περιεκτικότητα σε αντιοξυδοτικά και βιταμίνη σε άλλες ζωτικής σημασίας μέταλλα όπως ασβέστιο, σιδήρο, μαγνήσιο, μαγκάνεο. Μάχεται κατά των επικίνδυνων ελευθέρων ριζών και την υποστήριξη του ανοσοποιητικού συστήματος. 8. Είναι πλούσια πηγή ινών. Οι μπάμιες βοηθάνε στη ρύθμιση της παύσης και την ομιμοποίηση των ενδόστιων με νήματα τους. 9. Πλούσια πηγή πρωτεϊνών. Η εκπληκτική ανεξάντλητη πηγή κορυφαίων φυτικών πρωτεϊνών και έλαια. Κιστεΐνη, προηγμένη με αμινοξέα όπως η τριπτοφάνη και άλλα αμινοξέα. Περιεκτικότητα σε θείο και οξέα που περιέχονται στους σπόρους της μπάμιας.
10 ζωηρεύει τα μαλλιά. Οι μπάμιες είναι ένα εξαιρετικό μαλακτικό μαλλιών, μάχεται κατά της πιτηρίδας και της ψήρες, βοηθάει το ξηρό και ερεθισμένο δέρμα της κεφαλής και προσθέτει μια νεανική λάμψη στα μαλλιά σας. 11 θεραπεύει τα ηλιακά εγκεφαλικά επεισόδια. Οι μπάμιες βοηθάνε την αδυναμία και την κόπωση. 12 ανακουφίζει τη δυσκολιότητα. Οι μπάμιες έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες. Οι μπάμιες βοηθούν στην απορρόφηση νερού και παγιδεύουν χολυστερόλι και τοξίνες στην κολώδη ουσία τους, τις οποίες οδηγούν έξω από τον οργανισμό μέσω των κοπράνων. Εξαιτίας του μεγάλου ποσοστού νερού που κρατούν στο έντερο, αποτρέπεται η δυσκολιότητα, οι τυμπανισμοί και τα φουσκώματα. 13 περιέχει προβιωτικά. Οι μπάμιες διευκολύνουν τον πολλαπλασιασμό των προβιωτικών και βοηθάνε τη φυσική παραγωγή των βιταμινών του συμπλέγματος Β. 14 βοηθάει τον διαβήτη. Οι μπάμιες ρυθμίζουν τα επίπεδα της γλυκόζης. Το είδος των ινών που βρέθηκαν στις μπάμιες, δηλαδή η ευγενόλη, βοηθά στην τακτοποίηση της γλυκόζης και ελέγχει τον ρυθμό με τον οποίο περνάει η ζάχαρη από τον εντερικό σωλήνα. Μάθετε πώς να κάνετε μπάμιες νερού στο βίντεο που ακολουθεί 15. Διευκολύνει την ροή του αίματος στον οργανισμό. Οι μπάμιες βοηθάνε τη δομή του κυκλοφορικού συστήματος και λειτουργία των αγγείων. 16 βελτιώνει τη λειτουργία του αναπνευστικού συστήματος. Τα αντιοξυδωτικά της μπάμιας μαζί με μια μεγάλη περιεκτικότητα σε βιταμίνη C είναι αποτελεσματική στη θεραπεία των αναπνευστικών προβλημάτων και έχει αποδειχθεί ότι μειώνει τη συχνότητα των κρίσεων άσθματος σε ασθενείς. 17 εξουδετερώνει την ανεμία, βοηθά στην παραγωγή ερυθρών αιμοσφαιρίων. 18 αποτρέπει την παχυσαρκία. Η ίνα της μπάμιας βοηθά στη διατήρηση σας. 19 προστατεύει από τα έλκη. Οι μπάμιες που βοηθούν στη χαλάρωση και τη βέψη μπορούν επίσης να θεραπεύσουν και να ανακουφίσουν τον πόνο του έλκους του στομάχου. 20 γερά κόκαλα. Οι μπάμιες είναι μια εξαιρετική πηγή βιταμίνης Q, που είναι ζωτικής σημασίας για την ενίσχυση των οστών και την αντιμετώπιση της οστεοπόρωσης. Οι πρωτεΐνες που περιέχονται στους σπόρους της μπάμιας είναι υψηλής αξίας. Είναι πλούσιες σε αμινοξέα όπως η τριπτοφάνη, η κυστίνη και άλλα φιούχα αμινοξέα και σε αντιοξυδωτικά συστατικά όπως η β-καροτίνη, η λουτεΐνη και η ζεαξάνθινη. Τι πρέπει να προσέχουμε όταν τρώμε μπάμιες? Οι μπάμιες ανήκουν σε ένα μικρό αριθμό τροφίμων που περιέχουν οξαλικά οξέα, ουσίες που βρίσκονται φυσιολογικά σε φυτικούς και ζωικούς οργανισμούς. Όταν τα οξαλικά οξέα συγκεντρωθούν σε μεγάλες ποσότητες στα υγρά του οργανισμού, κρυσταλλοποιούνται και προκαλούν διαταραχές στην υγεία. Γι' αυτό, άτομα με προβλήματα στους νεφρούς ή τη χολιδόχο κίστη ίσως θέλουν να αποφύγουν την κατανάλωσή τους, όπως και άτομα που θέλουν να αυξήσουν την πρόσληψη ασβεστίου, επειδή τα οξαλικά μειώνουν την απορρόφησή του.